Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι. Πώς λένε το κανάλι? Once upon a book. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Once upon a book, στο οποίο προφανώς θα μιλάμε για βιβλία και ενίοτε για ταινίες. Έχουμε και μία γάτα. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το βιβλίο της Shirley Jackson The Haunting of Hill House, το οποίο έχει μεταφραστεί στα ελληνικά με τον τίτλο Οι δαίμονες του Hill House. Η πρώτη έκδοση του βιβλίου ήταν το 1959 και από την πρώτη στιγμή γνώρισε τεράστια επιτυχία. Έχει επηρεάσει συγγραφείς όπως ο Νίλ Γκέιμαν, Νίλ Γκάιμαν, τέλος πάντων αυτόν που έχει γράψει την Αστερόσκονη, και το Στίβεν Κίνγκ που έχει γράψει τα άντερά του. Σύμφωνα με την αλάνθαστη πηγή όλων των γνώσεων, όχι αυτό, αυτό, η Shirley Jackson εμπνεύστηκε το βιβλίο όταν διάβασε μία αναφορά κάποιων επιστημόνων του 19ου αιώνα που κλείστηκαν σε ένα σπίτι για να περιγράψουν τα υπερφυσικά φαινόμενα που συνέβαιναν σε αυτό. Φυσικά, ό,τι γραφόταν σε αυτό το βιβλίο δεν ήταν παρά η φαντασία των επιστημόνων που τους έπαιζε παιχνίδια. Η υπόθεση φυσικά είναι τελείως μπανάλ. Κάποια στιγμή τη δεκαετία του 50, ο καθηγητής Μόνταγιου κλείνεται μαζί με τρία ακόμα άτομα, την Έλινορ, την Θεοντόρα και τον Λουκ, σε ένα σπίτι το οποίο φημολογείται ότι είναι στοιχειωμένο για να μελετήσουν τα φαντάσματα. Ο κεντρικός μας χαρακτήρας είναι η Έλινορ. Το θέμα με την Έλινορ όμως είναι ότι είναι πιο διαταραγμένη και από τον τύπο που μπαίνει κάθε Χριστούγεννα στα σπίτια μας για να μας φάει τα κουλουράκια και την κοκακόλα. Το σπίτι εκμεταλλεύεται την ταραγμένη ψυχολογική κατάσταση της Έλληνων για να την κάνει δική του. Έχετε δει και έχετε ακούσει αυτή την υπόθεση χιλιάδες φορές. Το θέμα είναι ότι αυτό είναι το πρώτο βιβλίο που έχει γραφτεί με αυτό το θέμα. Πάνω σε αυτό το βιβλίο, με βάση αυτό το βιβλίο, έχουν γραφτεί όσα βιβλία και θρίλερ με στοιχειωμένα σπίτια έχετε διαβάσει ή έχει δει. Ή έχετε δει. Σε αυτό το βιβλίο οφείλεται το Σάκο με κόκαλα του Stephen King, το Rose Madder επίσης του Stephen King, το House of Leaves και άλλα πολλά. Η Έλινορ είναι ένα πολύ στερημένο άτομο. Τα τελευταία 10 χρόνια της ζωής της φρόντιζε την κατάκητη μητέρα της, ενώ η μεγαλύτερη αδερφή της ουσιαστικά άπλωνε χαρταετό. Πριν από 3 μήνες η μητέρα της πέθανε και έτσι αυτή μετακόμισε στο σπίτι της αδερφής της, όπου ουσιαστικά είναι παραδουλεύτρα. Η ίδια παραδέχεται ότι δεν μπορεί ούτε καν να μιλήσει σε αγνώστους, πόσο μάλλον να κάνει φίλους. Ζει σε ένα φανταστικό κόσμο, όπου φτιάχνει συνεχώς ιστορίες στο κεφάλι της για τα πράγματα γύρω της. Μια συστάδα δέντρων κρύβουν πίσω της ένα μαγεμένο κάστρο, όπου αυτή θα σπάσει το ξόρκι και θα ζήσει για πάντα εκεί σαν πριγκίπισσα. Για αυτήν το σπίτι είναι η πρώτη της ευκαιρία να ζήσει, να κάνει φίλους, ίσως και να γνωρίσει τον έρωτα. Μας επαναλαμβάνει χιλιάδες φορές τη φράση του Shakespeare «Journeys end in lovers meeting». Τα ταξίδια τελειώνουν όταν συναντιούνται οι εραστές. Η Θεοντόρα είναι ο χαρακτήρας του βιβλίου με τον οποίο η Έλινορ δένεται περισσότερο. Είναι ένας ανοιχτός άνθρωπος, συζεί με κάποιον ή κάποια, το βιβλίο δεν το διευκρινίζει,
χωρίς να είναι παντρεμένη. Φοράει συνεχώς ανοιχτόχρωμα ρούχα. Ο χαρακτήρας της δηλαδή είναι ακριβώς αντίθετος από την Έλινορ. Την πρώτη μέρα αναπτύσσεται μεταξύ τους μία φιλία που θα μπορούσε κάποιος να την περιγράψει αδελφική, αργότερα όμως καταλήγει πάρα πολύ άσχημα. Και αυτή είναι η βασική διαμάχη του βιβλίου. Το σπίτι είναι και αυτό ένας χαρακτήρας. Είναι ο κακός. Σε αυτό δεν υπάρχουν ούτε φαντάσματα που ξαπλώνουν δίπλα σου στο κρεβάτι, ούτε βαμπύρ. Ο καθηγητής Μόντακιου την πρώτη μέρα μας εξηγεί τον τρόπο με τον οποίο είναι χτισμένο και την ιστορία του. Σε αυτό δεν υπάρχει ούτε μία ορθή γωνία, κάτι που σε αποπροσανατολίζει. Και σε αυτό ίσως να οφείλονται και κάποια από τα περίεργα βιώματα των χαρακτήρων μας στο σπίτι αυτό. Ο καθηγητής επιμένει ότι το σπίτι δεν είναι στοιχειωμένο, απλά ταραγμένο. Ο χαρακτήρας της Έλινορ είναι πολύ όμορφα δομημένος και η σχέση της με την Θεοντόρα πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Μου άρεσε ο τρόπος με τον οποίο η συγγραφέας έδωσε αυτή την εξέλιξη της σχέσης τους, όπου από αδερφικές φίλες καταλήγουν να είναι εχθροί. Αλλά το καλύτερο κομμάτι του βιβλίου είναι το σπίτι και η ατμόσφαιρα. Μου άρεσαν οι σκηνές όπου ο καθηγητής τους ξεναγεί στο σπίτι και οι πόρτες κλείνουν μόνες τους πίσω τους, ή οι σκηνές όπου προσπαθούν να βρουν μια καρέκλα να καθίσουν, αλλά όλες οι καρέκλες έχουν μια ελαφρά κλίση προς τα κάτω, οπότε καταλήγουν να καθίσουν στο πάτωμα. Ενώ όλα τα βιβλία με στοιχειωμένα σπίτια περιγράφουν το σπίτι σαν άνετο και βολικό, αν και ίσως λίγο αυστηρό ή βαρύ, το συγκεκριμένο βιβλίο περιγράφει το σπίτι σαν ένα σπίτι που κανείς ποτέ δεν μπορεί να αισθανθεί σαν στο σπίτι του. Υπάρχει κάτι που δεν είναι σωστό σε αυτό το σπίτι, όσο και αν οι αισθήσεις σου σου λένε το αντίθετο. Και νομίζω ότι το εξώφυλλο είναι μια πάρα πολύ καλή απεικόνηση του σπιτιού. Το κρατάς σωστά, αλλά κάτι στο μυαλό σου σου λέει ότι είναι ανάποδα. Ο χαρακτήρας του Λουκ ήταν πολύ μονοδιάστατος, αφού στο τέλος δεν θυμόμουν καν πως τον λένε. Επίσης δεν μου άρεσαν ο χαρακτήρας της γυναίκας του καθηγητή και ενός φίλου της που νομίζω ότι τον λέγανε Άρθουρ, οι οποίοι εμφανίστηκαν στο τέλος του βιβλίου και ήταν ξεκάθαρα εκεί σαν comic relief. Επίσης δεν μου άρεσαν οι διάλογοι που σε κάποια σημεία ακουγόταν πάρα πολύ αφύσικοι, ειδικά όταν συναντιόντουσαν, αλλά δεν με ενόχλησε αυτό διαβάζοντας το βιβλίο. Ήταν ένα πολύ καλό γραμμένο βιβλίο και αυτά είναι ελάχιστα άσχημα πράγματα. Η προσωπική μου άποψη σχετικά με το κείμενο είναι ότι το σπίτι είναι μία μεταφορά του έρωτα. Η Έλινορ μας επαναλαμβάνει συνέχεια τη φράση του Σέξπιρ Journeys end in lovers meeting. Τα ταξίδια τελειώνουν όταν συναντηθούν οι εραστές και το δικό της ταξίδι τελειώνει όταν συναντά το Hill House. Στην αρχή η περίεργη έλξη που της αστική την τρομάζει και μόνο στο τέλος του βιβλίου αφήνεται και χάνεται μέσα σε αυτήν. Στην αρχή όταν ο καθηγητής Μόντεγκιου την ξεναγεί στο σπίτι, η Έλινορ αρνείται να μπει στη βιβλιοθήκη και αυτό είναι το μοναδικό δωμάτιο στο οποίο αρνείται να μπει. Αλλά η βιβλιοθήκη είναι η βάση του πύργου του Hill House και σε αυτόν τον πύργο σκαρφαλώνει η Έλινορ στην τρίτη πράξη του βιβλίου. Ο πύργος του Hill House είναι το φαλικό σύμβολο στο οποίο ανεβαίνει χωρίς όμως να μπορέσει ποτέ να φτάσει στην κορυφή του, γιατί η πόρτα που οδηγεί στον πυργίσκο ήταν κλειδωμένη και καρφωμένη. Συνιστώ απόλυτα το συγκεκριμένο βιβλίο στους λάτρεις των βιβλίων τρόμου. Μπορεί να σας φανούν κάποια από τα πράγματα που γράφει μέσα κλισέ,
αλλά όπως είπα και πριν, αυτό είναι το βιβλίο που τα έκανε κλισέ. Αν δεν υπήρχε αυτό το βιβλίο, δεν θα ήταν κλισέ. Λατρεύω αυτή την έκδοση. Όπως είπα και πριν, πιστεύω ότι το εξώφυλλο είναι μια πάρα πολύ καλή αναπαράσταση της φύσης του βιβλίου. Αυτό το δυσδιάστατο της φύσης του σπιτιού, το ότι δεν ξέρεις αν είναι σωστά ή ανάποδα, και μάλιστα συνήθως στη βιβλιοθήκη μου βρίσκεται ανάποδα, γιατί συνέχεια μπερδεύομαι, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο και το συνιστώ. Κυκλοφορεί στα ελληνικά με τον ατυχή τίτλο «Οι δαίμονες του Hill House», αν και όπως είπαμε δεν υπάρχουν δαίμονες. Δυστυχώς η μεταφράση στα ελληνικά είναι άσχημο πράγμα. Αυτό. Έτοιμη. Συγγνώμη. Πέτα το. Χαιρετισμός. Γεια σας. Τα ατού του καναλιού είναι η γοητευτική μου προσωπικότητα και τα υπέροχα μαλλιά μου. Τέλος. Κάτ. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο και το συνιστώ. Πες το δυνατά, θα το κόψουμε. Κυκλοφορεί στα ελληνικά με τον ατυχή τίτλο. Κυκλοφορεί στα ελληνικά, όπως είπαμε, με τον ατυχή τίτλο «Οι δαίμονες του Hill House». Και τον ατυχή. Μην κόβεις τη φράση, ακούγεται. Κυκλοφορεί στα ελληνικά με... Μόνο όταν το σπίτι την είχε κάνει απόλυτα δική του, μπόρεσε και μπήκε σε αυτό το δωμάτιο. Υπάρχουν γι' αυτό. Δεν πειράζει, συνέχισε. Okay. Σαν άνθρωπος. Μόνο όταν το σπίτι... Μόνο όταν το σπίτι είχε αρχίσει... Ξανά. Okay. Στο σπίτι αυτό Στο σπίτι αυτό Hill House. Αχ, το κλεισά, για να δω πώς είναι αυτό που είπες. Δεν πειράζει, ωραία. Όχι, είσαι πολύ άγριος. Είμαι άγριος. Σήμερα θα μιλήσουμε. Δεν το κλεισες ακόμα.